ξανά και ξανά. Έλεγε πως αν δεν μπορούσα εγώ να του κάνω παιδιά, δεν ήταν επειδή εκείνος δεν το προσπάθησε. Και εγώ κουνιόμουν και προσπαθούσα να ξεφύγω. Έβγαζε πάλι το λουρί για να με δέσει στο κρεβάτι. Και εγώ αναρωτιόμουν, πού ήταν αυτό που λέγανε που κάνει τους άντρες και τις γυναίκες να κάνουν το μυαλό τους. Πού ήταν αυτό. Φτάνει. Δεν καταλαβαίνω γιατί μιλάς έτσι. Έκανα υπομονή πολλά χρόνια. Δεν έβγαινα στον δρόμο. Δεν μιλούσα. Δεν έκλαιγα. Δεν φοβούσα. Δεν το κοιτούσα καν. Όμως πάντα υπήρχε κάτι που δεν έκανα σωστά. Μια νύχτα χτυπήθηκε μπροστά στο τσάκι. Με τράβηξε κοντά του και άρχισε να μου βγάζει βία τα ρούχα. Πήρε με την τσιπίδα ένα κάλυμπρο από το τσάκι και άρχισε να μου καίει την κοιλιά. Το στήθο, δεν ξέρω πώς! Αλλά κατάφερα να του ξεφύγω. Έπαιξε στο τραπέζι, άρπαξα το μαχαίρι μου για να σπάσω τα κουνένια. Τον έσπαξα! Από πάνω μέχρι κάτω. Ποτάμι το αίμα. Και τα μάτια του να γυρίζουν έτσι. Λες και δεν καταλάβαινε, λες και δεν το πίστευε ότι τώρα το κουνέλι ήταν αυτός. Δεν ξέρω τι ένιωσα. Ήταν κάτι που δεν είχα νιώσει ποτέ πριν, κάτι που δεν ένιωσα ποτέ ξανά. Ήταν κάτι που είχα ακούσει να το λένε. Είμαι σίγουρη πως το έχετε ακούσει κι εσείς, μητέρα. Μητέρα, νομίζω πως όταν το σκότωσα, ένιωσα αυτό. Πάψε. Φύγε σπίτι. Συγγνώμη. Θέλω μόνο να